Η κυριότερη αιτία για όλες τις ασθένειες είναι η φλεγμονή χαμηλής έντασης. Η χρόνια φλεγμονή στο σώμα, όπως είναι ευρύτερα γνωστή, είναι μια παρατεταμένη αντίδραση του ανοσοποιητικού συστήματος, η οποία μπορεί να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα υγείας. Κατά τη διάρκεια μιας φλεγμονής, το σώμα παράγει χημικές ουσίες που προσπαθούν να προστατεύσουν τον οργανισμό από πιθανές επιθέσεις όπως μικρόβια ή τραύματα. Ωστόσο, όταν η φλεγμονή γίνεται χρόνια, μπορεί να προκαλέσει βλάβες στα κύτταρα και στους ιστούς του σώματος. Μη σκεφτείτε ότι αφορά μόνο ανθρώπους μεγαλύτερους σε ηλικία. Ακόμη και ένα νεαρό άτομο μπορεί να υποφέρει από χρόνια φλεγμονή, ανάλογα με το τι είδους ζωή κάνει. Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο και θα σας αποκαλύψω τη βασική και ύπουλη αιτία των περισσότερων προβλημάτων υγείας που προκαλούνται στους ανθρώπους σε όλο τον πλανήτη. Στους ιατρικούς κύκλους είναι γνωστή με την ονομασία χαμηλή χρόνια φλεγμονή. Είναι ύπουλη και σίγουρα πυροδοτείται από τη συνεχόμενη κακή διατροφή, την έλλειψη άσκησης, τη χρόνια λήψη φαρμάκων, το στρες, την υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ και ναρκωτικών ουσιών. Οι συνέπειές της μπορεί να είναι διάφορες, συμπεριλαμβανομένων των καρδιαγγειακών προβλημάτων, του διαβήτη, των χρόνιων πόνων, τον αυξημένο κίνδυνο για καρκίνο και όλα τα αυτοάνωσα. Η χρόνια φλεγμονή στο σώμα μπορεί να προκληθεί από πολλούς παράγοντες. Ας είμαστε όμως ειλικρινείς. Η βασικότερη αιτία της χαμηλής χρόνιας φλεγμονής είναι το διαρκές και συνεχόμενο στρες. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής, οι ανασφάλειες, οι φόβοι, οι ελλείψεις σε προσωπικό ή οικονομικό επίπεδο αναγκάζουν τον άνθρωπο να στρεσάρεται ακόμη και την ώρα που κοιμάται. Η ασταμάτητη δε ενασχόλησή του με τα οπτικοακουστικά μέσα, τα οποία συνήθως του μεταφέρουν ή δυσάρεστα μηνύματα ή ανόητα δίχως καμία εξελικτικής ποιότητας νόησης για τον ίδιο, τον φορτώνουν με ένα υπερβάλλον και ακούσιο στρες, καθώς λόγω του καταιγισμού δεν είναι σε θέση να ξεδιαλύνει και να αξιολογήσει τις πληροφορίες αυτόματα. Πάνω σε αυτή την κατάσταση προστίθεται οπωσδήποτε και οι δυσκολίες που έτσι κι αλλιώς καλείται να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος στην καθημερινή του ζωή και ως αποτέλεσμα έχει να κολυμπά στη θάλασσα του στρες χωρίς ποτέ να μπορεί να βγει στην ακτή. Η λειτουργία αυτή είναι ασυνείδητη και δεν γίνεται αντιληπτή, με αποτέλεσμα η αδρεναλίνη να ανεβαίνει στα ύψη, τα επινεφρίδια να υπερλειτουργούν, να απελευθερώνουν κορτιζόλη και στη συνέχεια ο οργανισμός είναι σαν να δέχεται απανωτές εκρήξεις, λες και βρίσκεται σε πεδίο μάχης και γύρω πέφτουν βόμβες. Σκεφτείτε σας παρακαλώ αυτή την προσομοίωση και τοποθετήστε τον εαυτό σας σε ένα πεδίο μάχης που χρειάζεται συνεχώς να πρέπει να καλυφθείτε για να επιβιώσετε. Αυτό το στρες προκαλείται καθημερινά στον οργανισμό σας, δίχως να το αντιλαμβάνεστε με κανέναν τρόπο. Και αυτή η συνεχόμενη κατάσταση είναι η απαρχή για τη χρόνια φλεγμονή. Το επόμενο σοβαρό πρόβλημα του σύγχρονου ανθρώπου είναι η διατροφή του. Χιλιάδες σελίδες από μελάνι, χιλιάδες ώρες από βίντεο μιλούν συνεχώς για την αξία της σωστής διατροφής. Παρ' όλα αυτά, εκατομμύρια θεατές βλέπουν και ξαναβλέπουν πολύ χρήσιμες πληροφορίες και ποτέ δεν αποφασίζουν να τις βάλουν σε εφαρμογή. Σίγουρα ο τρόπος ζωής μας πλέον παγκοσμίως, είτε βρισκόμαστε σε μεγάλες πόλεις είτε σε μικρότερες, έχει απομακρύνει τον άνθρωπο από τη φυσική τροφή και τον εμποδίζει να τη φτάσει ακόμη και αν το θέλει, το επιθυμεί και το προσπαθεί.
Έτσι λοιπόν, κακές διατροφικές συνήθειες, όπως η υπερκατανάλωση επεξεργασμένων τροφών, που συνήθως έχουν και υψηλά κακά λιπαρά, η ζάχαρη και τα artificial προϊόντα μπορούν εύκολα να επιδεινώσουν τη φλεγμονή. Η έλλειψη άσκησης επίσης συμβάλλει στην αύξηση της φλεγμονής, καθώς η φυσική δραστηριότητα βοηθά στη μείωσή της. Μην περιμένετε ποτέ να δημιουργηθούν οι συνθήκες για να πάτε στο γυμναστήριο. Κινηθείτε όσο περισσότερο μπορείτε. Ακόμη και αν η ζωή σας έχει να κάνει με κλειστούς χώρους, φροντίστε με κάποιο τρόπο να κινείστε συνεχώς μέσα σε αυτούς. Βρείτε τρόπους για να περπατήσετε. Αφήστε το αυτοκίνητο αρκετά πιο μακριά από την εργασία σας. Ή αν παίρνετε τα μέσα μεταφοράς, κατεβείτε 1 με 2 στάσεις πριν τον τελικό σας προορισμό. Κάντε τέλος πάντων ό,τι μπορείτε για να βρίσκετε τον εαυτό σας να είναι συνεχώς σε κίνηση. Επιπλέον, ο μολυσμένος αέρας των πόλεων, ο καπνός του τσιγάρου, το αλκοόλ, τα αναψυκτικά, η χρόνια λήψη χημικών φαρμάκων, τα απορρυπαντικά, αλλά και άλλα πράγματα που δεν φαντάζεστε καν. Ένα από αυτά είναι οι αποδείξεις από τις ταμειακές μηχανές των καταστημάτων. Φαντάζομαι δεν έχετε ιδέα ότι περιέχουν μια επικίνδυνη χημική ουσία, την διφενόλη Α, η οποία μιμείται τη δράση των ιστρογόνων ορμονών στο σώμα. Αυτό το χημικό μπορεί αργά αλλά σταθερά να δημιουργήσει χρόνια φλεγμονή. Με αυτό θέλω να σας ευαισθητοποιήσω ώστε να καταλάβετε πως η σύγχρονη ζωή απέχει πολύ από τη φυσική κατάσταση στην οποία χρειάζεται να βρίσκεται ο άνθρωπος ώστε να διατηρήσει για πολλά χρόνια την υγεία και να διευκολύνει τη μακροζωία του. Η χρόνια φλεγμονή μπορεί να επηρεάσει πολλά μέρη του σώματος συμπεριλαμβανομένων των αρθρώσεων με χρόνιους πόνους, το δέρμα με την εμφάνιση ψωρίασης ή εκζέματος, το παχύ έντερο μπορεί επίσης να νοσήσει, ενώ η φλεγμονή του ύπατος μπορεί να ευνοήσει την υπατήτιδα. Στους πνεύμονες μπορεί να προκαλέσει πνευμονίτιδα και άλλες πνευμονικές παθήσεις. Αυτά είναι μόνο μερικά παραδείγματα, αλλά η χρόνια φλεγμονή μπορεί να επηρεάσει πρακτικά οποιοδήποτε μέρος του σώματος. Η λίστα δε μπορεί να συνεχιστεί, καθώς είναι σε θέση να δημιουργήσει και άλλες σοβαρές παθήσεις όπως η παχυσαρκία, οι καρδιακές νόσοι, προβλήματα στο θηροειδή, διαβήτη τύπου Β, ακόμη και αυτοάνοσα που μπορεί να ξυπνήσουν. Φαντάζομαι ότι όσοι έχετε μείνει μέχρι εδώ θα αναρωτιέστε τι μπορεί να κάνει κάποιος για να αποφύγει τη χρόνια φλεγμονή. Τα πράγματα είναι απλά. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνει κανείς είναι να ρίξει μια ματιά στη ζωή του και να δει με ποιο τρόπο την έχει διαμορφώσει. Αν διαπιστώσει ότι επιτρέπει στον εαυτό του να στρεσάρεται πάρα πολύ, αν διαπιστώσει ότι επιτρέπει στον εαυτό του να βρίσκεται συνεχώς κολλημένος σε μια οθόνη τηλεόρασης, κινητού ή λάπτοπ, τότε να είναι σίγουρος ότι η άθελά του δεν κάνει μόνο ζημιά στη διάθεσή του ή στην όρασή του, αλλά και στις εγκεφαλικές του δραστηριότητες, οι οποίες αποκτούν ένα συνεχόμενο αρνητικό πρόσημο. Αν διαπιστώσει ότι η διατροφή του αποτελείται κυρίως από έτοιμα προϊόντα, από ζάχαρη, από υδατάνθρακες, από αλλαντικά, από γαλακτοκομικά που προέρχονται από το αγελαδινό γάλα, από προϊόντα γενικότερα τα οποία τα βρίσκει τυποποιημένα και συμβαίνει να έχουν μακρά διάρκεια ζωής, τότε μάλλον θα χρειαστεί να αναθεωρήσει και να υιοθετήσει επιτέλους ένα πολύ πιο ωφέλιμο και εξυπνότερο τρόπο ζωής για τον εαυτό του. Φίλες και φίλοι, χαριτωμένοι μου άνθρωποι, στο επόμενο βίντεο θα σας παρουσιάσω 2 βότανα που χρησιμοποιούνται χιλιάδες χρόνια και μπορούν πραγματικά να διώξουν τη φλεγμονή από το σώμα σας και να σας βοηθήσουν να κάνετε μια καινούργια αρχή. Στο μεταξύ, όσοι ενδιαφέρεστε να κάνετε μια αληθινή τομή στη ζωή σας, σας προτείνω ανεπιφύλακτα το βιβλίο μου «Μη μασάτε, αλκαλική διατροφή». Στις 320 σελίδες του θα βρείτε όλη τη γνώση για την τροφή μας σήμερα και 80 πεντανόστιμες συνταγές για πλήρη αποτοξίνωση και αδυνάτισμα, φτιαγμένες με μεράκι
από το σεφ Νίκο Παπαϊωάννου. Αν βρίσκετε τα θέματά μας ενδιαφέροντα, μείνετε συντονισμένοι με το κανάλι μας στο YouTube και ακολουθήστε μας και στα social media για ακόμη περισσότερες πληροφορίες σε ζητήματα που αφορούν την ψυχική, σωματική υγεία αλλά και την προσωπική ανάπτυξη. Κατά καιρούς προσφέρουμε δώρα, σεμινάρια και διαλέξεις πολύ χρήσιμα για τον άνθρωπο σε όλα τα επίπεδα. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψει η γνώση μακριά και κάντε τα γνωστά like, εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τον εαυτό σας γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε.